Χαίρετε κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στο Viewpoint σε συνεργασία με το Ελληνικό Ινστιτούτο Στρατηγικών Μελετών. Σας ευχαριστούμε θερμά γιατί με την υποστήριξή σας το κανάλι μας έχει πλέον ξεπεράσει το 1 εκατομμύριο θεάσεις. Πάμε στο σημείο αυτό να υποδεχτούμε το σημερινό μας καλεσμένο, τον οποίο έχουμε γνωρίσει με την ιδιότητα του δημοσιογράφου, του πρώην πολιτικού πλέον, και σήμερα πάμε να τον γνωρίσουμε και με την ιδιότητά του, με το υπόβαθρό του στην αναλυτική φιλοσοφία. Κύριε Μπογδάνο, καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρίσκω, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Έχουμε, πιστεύετε, αντιληφθεί ως κοινωνία το πώς επιδρούν τα θέματα, τα εθνικά, τα γεωπολιτικά, τα διεθνή θέματα στις ζωές μας? Δηλαδή, θα μπορούσατε αυτό να το εξηγήσετε στον οποιονδήποτε, στο μέσο πολίτη, σε μία γιαγιά, σε έναν έφηβο, γιατί τον αφορούν αυτά τα θέματα? Ναι, πιστεύω ότι το έχουμε αντιληφθεί, αλλά δεν έχουμε την πολυτέλεια να το έχουμε ως προτεραιότητα. Εργάζομαι αυτή την περίοδο στις Βρυξέλλες, στο διεθνές αγγλόφωνο ενημερωτικό και συντηρητικό site Brussels Signal, συνεισφέροντας ουσιαστικά θέματα διεθνή, παγκόσμια. Από τις διώξεις των Ινδουιστών και των Χριστιανών στο Πακιστάν και το Μπαγκλαντές, μέχρι την υποκρισία των ευρωπαϊκών ελίτ. Το τελευταίο μου άρθρο έχει να κάνει με τα πισωγυρίσματα και τις κολοτούμπες του Σόλτς. Βλέπω πολύ μεγάλο ενδιαφέρον να υπάρχει. Και βλέπω σταθερά και στην ελληνική κοινωνία να υπάρχει έτσι μια ιδιαίτερη ζέση για ζητήματα γεωπολιτικής. Το καταλαβαίνετε άμα μπείτε σε ένα ταξί. Το καταλαβαίνετε άμα πάτε σε ένα καφενείο. Ή το καταλαβαίνετε αν μπείτε και στο μεγάλο καφενείο των μέσων κοινωνικής δικτύωσης. Ο Έλληνας έχει και ενδιαφέρον και γνώμη και άποψη και θέρμη για αυτά. Το κακό είναι ότι επειδή έχουμε γίνει οικονομικώς υπόδουλοι, δεν έχουμε την πολυτέλεια αυτά τα πράγματα να τα αναγάγουμε σε προτεραιότητες. Δίνουμε τον καθημερινό αγώνα για την επιβίωση σε μια χώρα η οποία έχει καταστεί ο παρείας της Ευρώπης. Σας μιλώ και με το υπόβαθρό μου ως ενός ανθρώπου που έχει καθίσει στα θρανία του London Business School. Αρκεί κανείς να μπει, όχι μόνο στο Heritage ή σε άλλα διεθνή Ινστιτούτα ή στο Fraser, αλλά στην βάση δεδομένων του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου ή στην ίδια τη Eurostat. Για να καταλάβει ότι ο Έλληνας αυτή τη στιγμή έχει πλην της Βουλγαρίας το χαμηλότερο διαθέσιμο κατά κεφαλήν εισόδημα στην Ευρώπη. Αυτά τα πράγματα είναι αναμφίρητα. Αυτά τα πράγματα δεν μπορεί κανείς να τα αρνηθεί. Μέσα λοιπόν σε μια καθημερινή εναγώνια κούρσα για την επιβίωση, καταλαβαίνετε ότι είναι πολύ δύσκολο να κάτσεις να ασχοληθείς με τα μεγάλα και τα υψηλά. Πολύ ενδιαφέρον για το ελληνικό κοινό κυρίως, όπως μας έλεγε ο κύριος Μπαλτζόης στο ΕΛΣΜΕ, έχει το ρωσο-ουκρανικό. Πολύ πιο μεγάλες πολλώσεις και διαμάχες γύρει αυτό το ζήτημα σε σχέση με το Μεσανατολικό που είναι και πολύ πιο κοντά μας. Θεωρείτε ότι αυτός ο πόλεμος μεταξύ Ρωσίας και Ουκρανίας είναι κάτι παραπάνω από ένας πόλεμος μεταξύ δύο αδερφών λαών? Ναι. Τι είναι ακριβώς? Εδώ έχουμε ένα πεδίο αιματηρού ανταγωνισμού μεταξύ Δύσης και ενός κόσμου που αμφισβητεί κεντρικές πολιτισμικές επιλογές της Δύσης και πολιτικές επιλογές της Δύσης. Η Δύση έχει περιέλθει σε ένα σπιράλ φθοράς, ενός αυτοχειριαζόμενου δυτικού πολιτισμού. Και αυτό το οποίο βλέπουμε στην Ουκρανία είναι την μακρά προβολή ισχύως των Ηνωμένων Πολιτειών που βρίσκονται σε παρακμή, η οποία για να επιβάλλει ένα γεωπολιτικό αποτύπωμα που θα της επιτρέψει να έχει κάποια χρόνια ζωής ακόμα ως η κυρίαρχη υπερδύναμη, τραβάει ουσιαστικά μέσα σε μια ρουφίχτρα τους συμμάχους της. Όταν ξεκίνησε ο συγκεκριμένος πόλεμος, και αυτά τα έχω γράψει στο Brussels Signal και αλλού, ο μέσος όρος της οικονομικής ανάπτυξης του ΑΕΠ της Ευρωπαϊκής Ένωσης έφτανε σχεδόν το 3,5%. Αυτή τη στιγμή δεν είναι ούτε μισή μονάδα. Η Γερμανία έτρεχε με 3% και πριν από 2 τέρμινα την είδαμε να περνάει σε αρνητική οικονομική
ανάπτυξη. Κλείνουν εργοστάσια της Volkswagen στην Γερμανία και αυτό δεν είναι καθόλου άσχετο με τις παράλογες κυρώσεις που έχουν επιβληθεί στην Ρωσία, διότι οι κυρώσεις αυτές δεν λειτουργούν. Οφελούν χώρες όπως είναι η Ινδία, η οποία έχει οχταπλασιάσει τις εισαγωγές πετρελαιοειδών από τη Ρωσία, όντας η μεγαλύτερη σε ανάπτυξη ΑΕΠ χώρα στην Ιφίλιο πλέον, και δίνει επίσης το φιλί της ζωής στην Κίνα, η οποία αλλιώς θα κατέρεε ενδεχομένως οικονομικά υπό το βάρος της δικής της κρίσης των στεγαστικών δανείων. Είναι στο τσακ η Κίνα να έχει ό,τι είχε με τα subprime η Αμερική το 2008. Συνεπώς αυτές οι κυρώσεις, εφόσον δεν ωφελούν την Ευρώπη, γιατί βλέπουμε να ψηφίζονται ξανά και ξανά από την Ευρωβουλή και να εφαρμόζονται από την Κομισιόν? Διότι, κυρία Αργύρη, μας κυβερνούν ελίτ. Αυτό είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να το θέσουμε στη συζήτησή μας από την αρχή. Και είστε μία από τις ελάχιστες εκπομπές στην Ελλάδα που μπορούμε να κάνουμε τόσο ανοιχτή συζήτηση. Η δημοκρατία μας πάσχει διότι κυβερνόμεθα από, σε πολλές περιπτώσεις, μη εκλεγμένες ελίτ ή σε πλήστες περιπτώσεις από μία κυρίαρχη κάστα συστημικών πολιτικών, οι οποίοι με τη σειρά τους ευνοούνται και υποστηρίζονται από τα οικονομικά, ολιγαρχικά και επικοινωνιακά καρτέλ και συμφέροντα. Μας επιβάλλονται αυτά τα πράγματα από την κορυφή προς την βάση της πυραμίδας και η γνώμη, η άποψη και η θέση των πολλών απλά αγνοείται. Έτσι φτάνουμε σε αυτό το σημείο του να μην ενδιαφέρεται κανείς για το τι πιστεύει η πλειονότητα των πολιτών μιας χώρας, όπως είδαμε πριν από μερικές μέρες με την έρευνα η οποία έγινε για το τι φρονούν οι Έλληνες εν σχέση με την λαθρομετανάστευση. 70, νομίζω και πλέον τα 100, έλεγαν ότι αυτό το κακό πρέπει να τελειώνει. Πώς γίνεται σε μια χώρα που 7 στους 10 πιστεύουν αυτό, ανεξαρτήτως του τι ψηφίζουν, διότι οι πολίτες έχουν ευθύνη για αυτό το οποίο ψηφίζουν, οι ελίτ που κυβερνούν να εφαρμόζουν ακριβώς το αντίθετο? Σε δημοκρατικά καθεστώτα, πώς έχουμε καταλήξει η πλειοψηφία να μην έχει σημασία τι πιστεύει? Και πώς φεύγουμε ανέμακτα, εάν μπορείτε να μας πείτε την άποψή σας, από αυτή τη θέση, για να πάμε στο φυσιολογικό, κατά την άποψη όλων, ότι οι άνθρωποι πρέπει να ορίζουν τη μοίρα τους? Είναι θέμα παιδείας, αλλά είναι και ζήτημα οικονομίας. Και επειδή η παιδεία είναι μια εύκολη απάντηση για οποιονδήποτε δημοσιολογεί, και είναι και κάτι το οποίο απαιτεί επένδυση σε βάθος γενεών η παιδεία. Δυστυχώς στην Ελλάδα έχουμε περιέλθει σε μια κατάσταση κάκιστης γενικής παιδείας. Η δική μου γενιά, η Generation X, η δική σας η νεότερη, ίσως είναι οι τελευταίες γενιές, οι οποίες έχουν πραγματικά μια συγκρότηση καλλιέργειας. Αυτό το οποίο έλεγε ο προσφάτως μακαρίτης τεράστιος Χρήστος Γιανναράς, την κατακεφαλήν καλλιέργεια. Από τη μία, λοιπόν, έχεις ανθρώπους οι οποίοι πια δεν καταλαβαίνουν. Δεν καταλαβαίνουν διότι είναι παράγωγα μιας εκπαίδευσης που τους καθιστά, θα μου συγχωρήσετε τη λέξη, ζώα. Ζώα όπως χρησιμοποιεί ο George Orwell στην Φάρμα των Ζώων. Ζώα στα οποία ο Ναπολέον το γουρούνι, όπως έγραφε ο George Orwell, ο ηγέτης στην μεγάλη αυτή αλληγορία της ανελευθερίας, του σημαντικότατου αυτού συγγραφέα που έχει γράψει και το 1984, έφτασε να λέει ότι όλα τα ζώα είναι ίσα, αλλά κάποια είναι πιο ίσα από τα άλλα. Αυτό λοιπόν από τη μία είναι θέμα παιδείας. Θέλει τρομερή όμως προπαρασκευή για να αλλάξει. Το άλλο που είναι ίσως πιο εύκολο να αλλάξει, εγώ επιμένω σε αυτό, είναι ζήτημα οικονομίας. Η οικονομικώς υπόδουλη, η σύγχρονη δουλοπάρικη, δεν μπορεί κανείς να περιμένει ότι πρόκειται να εφαρμόσουν λογικά κριτήρια επιλογής σε ένα δημοκρατικό πλαίσιο. Τρέχουν καθημερινά στον ανελαίητο αγώνα της επιβίωσης. Και αυτό το πράγμα de facto τους συνθλίβει την ελευθερία. Θεωρείτε ότι αυτό, το να τρέχουν καθημερινά για τον αγώνα της επιβίωσης, εάν δεν συμμετέχουν στα κοινά ώστε να αλλάξουν αυτή την κατάσταση, θα μπορέσει ποτέ να αλλάξει? Ναι. Θα πρέπει καταρχήν να δώσει στους ανθρώπους την οικονομική τους ελευθερία. Θα με συγχωρήσετε, επιμένω σε αυτό, διότι πολλοί μιλάνε για τα μεγάλα και τα άπιαστα. Εγώ ξεκινάω από κάτι πάρα πολύ απλό. Ένα κράτος το οποίο από τα 1.000 ευρώ
τα οποία βγάζεις σου παίρνει με τους έμεσους και τους άμεσους φόρους και τα τέλη τα 400, σε υποδουλώνει. Δεν έχεις ούτε την ψυχραιμία, ούτε την δυνατότητα να χτίσεις την συγκρότηση για να σκεφτείς και να κρίνεις επαρκώς, λογικά. Να εφαρμόσεις ορθά κριτήρια και αυτά να καθοδηγήσουν τις επιλογές σου. Με ποιο τρόπο θα μπορούσε εφαρμοσμένα να βελτιωθεί αυτό, εάν η πλειοψηφία ήλεγχε, ας πούμε, τις αποφάσεις? Η οικονομική απελευθέρωση. Η οικονομική απελευθέρωση είναι ζήτημα θεμελιωδών και πολύ απλών πραγμάτων. Ρίχνεις τους φόρους στο 10-15%. Κατά πρώτον, να πω κάτι. Βρες ποια κόμματα λένε ότι θα πρέπει να έχουμε 15% ή και 20% ή και 12% ή και 13% flat tax σε γενικές γραμμές, οριζόντια φορολογία. Βρες τα και ψήφισέ τα. Ξέρετε, λειτουργούμε πολύ συναισθηματικά στις πολιτικές μας επιλογές και πολλές φορές εφαρμόζουμε κριτήρια τα οποία είναι αισθητικά, τα οποία δεν έχουν σχέση με τα πραγματικά μας συμφέροντα. Σπάνια δε επιλέγουμε βάσει προγραμμάτων. Είναι πάρα πολύ βασικό να δούμε ποιο κόμμα αυτή τη στιγμή λέει ότι πρέπει να ισχύσει κάτι τέτοιο. Spoiler, μέσα στη Βουλή ένα είναι το κόμμα που το λέει αυτό. Ας το βρούνε λοιπόν οι άνθρωποι και ας του δώσουν, λέω τώρα εγώ, μια ευκαιρία. Εκτός αν θέλουν να έχουν 40% φορολογία, οπότε ας δώσουν την ευκαιρία στα κόμματα που σου λένε να έχουμε 40% φορολογία να εξακολουθήσουν να εφαρμόζουν κάτι τέτοιο. Επίσης πρέπει να χτυπηθούν τα καρτέλ. Ζούμε σε μια χώρα, κυρία Αργύρη, όπου άρχουν, δεν κυβερνούν, άρχουν 10 οικογένειες. Οι κολαούζοι τους, οι βαστάζοι τους, οι λακέδες τους, οι βαλέδες τους, οι υπηρέτες και οι εξυπηρετητές τους. Αυτό το πράγμα μπορεί να σπάσει μόνο κεντρικά. Αλλά αυτό σημαίνει ότι θα πρέπει να υπάρξει μια γενναία αλλαγή ηγεσίας στην χώρα και ότι αυτή η αλλαγή ηγεσίας θα πρέπει να έχει και γεωπολιτικά ερίσματα, ούτως ώστε, έρχομαι στο πεδίο σας, ούτως ώστε να μπορεί να αντέξει στην θύελλα του πολέμου. Του πολέμου πρόκειται να δεχθεί. Αν αύριο το πρωί ένας πρωθυπουργός πει, μάλιστα, ο τάδε ολιγάρχης της ενέργειας σταματάει να ορίζει την ενεργειακή πολιτική της χώρας. Καταλαβαίνετε ότι τα μίντια τα οποία πρόσκυνται στον τάδε ολιγάρχη πρόκειται να ξεκινήσουν έναν ανελαίητο, αβυσαλαίο πόλεμο. Δεν είναι εύκολα τα πράγματα, αλλά δεν θέλω να πιστεύω, σχεδόν στα 45 μου χρόνια, ότι είναι και χαμένα. Επανερχόμαστε λίγο στο διεθνές, στο ζήτημα των τελευταίων μηνών, στο μεγάλο ζήτημα πέραν από τους πολέμους, το οποίο είναι οι εκλογές στις ΗΠΑ. Ρωτήσαμε και τον κύριο Πόκη την άποψή του. Θεωρείτε κι εσείς ότι ο πλανήτης ολόκληρος έχει σταματήσει, οι μεγάλες γεωπολιτικές δυνάμεις αναμένουν το αποτέλεσμα αυτό για να δουν προς τα πού θα κινηθούν και γιατί? Τι καθιστά αυτές τις εκλογές τόσο σημαντικές? Ναι, σε μεγάλο βαθμό. Κατά πρώτον, θα πρέπει να πούμε ότι οι εκλογές δεν είναι ένα χαμένο παιχνίδι. Το βλέπω και πολύ συχνά στο κανάλι μου στο YouTube, στα σχόλια, να μου λένε κάποιοι οι εκλογές είναι μάταιο πράγμα. Αν οι εκλογές, λέει, έφερναν οποιαδήποτε αλλαγή, τότε θα ήταν παράνομες και ούτω καθεξής. Διάφοροι της θερμοκέφαλοι φαίνονται έτοιμοι για πιο δραστικές λύσεις, ενώ δεν υπάρχει καμία δυνατότητα τέτοιων λύσεων εδώ που τα λέμε. Ας μην τις συζητήσουμε τώρα. Έχει αποδειχθεί από την σύγχρονη, την τωρινή μας εμπειρία, ότι συχνά πυκνά οι εκλογές μπορούν πράγματι να κάνουν τεράστια διαφορά. Δείτε την Ουγγαρία. Μια χώρα της οποίας ο ηγέτης ακολουθεί πολιτικές που συχνά είναι αντίθετες με τα δικά μας εθνικά συμφέροντα. Αν όμως δεν είμαστε συμπλεγματικοί, κομπλεξικοί στα νέα ελληνικά, θα πρέπει να παραδεχθούμε ότι για τη χώρα του είναι ένας τεράστιος ηγέτης και επίσης ότι θέτει ένα παράδειγμα πανευρωπαϊκό. Μιλάω για τον Ορμπάν. Τον ψήφισαν και έκανε αυτά τα οποία είπε ότι θα έκανε. Συμβαίνει μερικές φορές. Δείτε την προηγούμενη κυβέρνηση της Πολωνίας, του PIS, το κόμμα του Καρζίνσκι.
ακόμα και τώρα η νέα φιλελέ κυβέρνηση της Πολωνίας δρέπει τους καρπούς των πολιτικών της προηγούμενης των συντηρητικών. Υπάρχουν άλλες περιπτώσεις οι οποίες απογοητεύουν, βεβαίως. Μέχρι τώρα η Μελώνη έχει υπάρξει μια απογοήτευση. Και υπάρχουν και περιπτώσεις όπου η δημοκρατία ακυρώνεται στην πράξη από τις ελίτ. Νομίζω ότι ο κατεξοχήν παραδειγματικός των ελίτ ηγέτης στην Ευρώπη, των φυτευτών ελίτ, ένας άνθρωπος ο οποίος εργαζόταν σε μια τεράστια διεθνή επενδυτική τράπεζα και έκανε τον Σέρπα, όπως λέγεται στην οικονομική διάλεκτο, δηλαδή τον αγγελιαφόρο μεταξύ Παρισίων και Λονδίνου στη μεγάλη χρηματοπιστωτική κρίση των αρχών της δεκαετίας του 2010, ο Εμμανουέλ Μακρόν ουσιαστικά ακυρώνει το αποτέλεσμα των εκλογών. Η Λεπέν, το κόμμα του Μπαρντελά, το Rassemblement National, έρχεται πρώτο και στην Εθνοσυνέλευση της Γαλλίας σε έδρες είναι τρίτο. Στη Μεγάλη Βρετανία, το Reform UK του Nigel Farage παίρνει 14,κάτι% και λιγότερο από 1% των εδρών. Δεν λειτουργεί πάντα η δημοκρατία, αλλά μπορεί να λειτουργήσει. Και σε σχέση με την απάντηση θα είμαι πάρα πολύ σύντομος στο ερώτημά σας για τις ΗΠΑ. Δεν το ξεχνώ. Ναι, είναι τρομερά σημαντικό. Διότι ζούμε σε έναν κόσμο όπου πέραν της γενικής ανελευθερίας βασιλεύει μια κουλτούρα. Και η κουλτούρα αυτή σου λέει ότι δεν υπάρχει καλό, δεν υπάρχει κακό, δεν υπάρχει σωστό, δεν υπάρχει λάθος. Δεν υπάρχει αρσενικό, δεν υπάρχει θηλυκό. Δεν υπάρχουν έθνη, δεν υπάρχουν γέννη, δεν υπάρχουν φύλλα και δεν υπάρχει χριστιανικός Θεός. Αυτή η κουλτούρα και οι εκπρόσωποι της, ενός διεθνιστικού απάνθρωπου μηδενισμού, κυβερνούν αυτή τη στιγμή στις ΗΠΑ. Και ο Ντόναλντ Τραμπ είναι ο εκπρόσωπος της αντίστασης. Είναι εξαιρετικά σημαντικό ότι θα συμβεί τον Νοέμβριο στις ΗΠΑ. Προλογίσατε το επόμενο ερώτημά μου. Είπατε, το περιγράψατε, συνήθως το ξέρουμε με την ονομασία Woke Agenda ή στρατηγική της αποδόμησης των δυτικών κοινωνιών. Επειδή έχετε μιλήσει πάρα πολύ γι' αυτό, το έχετε περιγράψει, έχετε γράψει, μπορείτε με την ιδιότητά σας της αναλυτικής φιλοσοφίας να μας πείτε λίγο το ιστορικό υπόβαθρο, πού οδηγεί τις κοινωνίες σε αυτό το φαινόμενο και με ποιο τρόπο οι κοινωνίες μπορούν, αν όχι να αμυνθούν, αλλά να το διαχειριστούν για να παραμείνουν υγιείς? Το δεύτερο δεν ξέρω αν μπορώ να το απαντήσω. Όμως, με 3 λέξεις σας, νομίζω ότι θέτετε το πλαίσιο στο οποίο πρέπει να κινηθεί η απάντησή μου. Το πρώτο είναι η αποδόμηση και το δεύτερο είναι το ιστορικό υπόβαθρο. Πρέπει να καταλάβουμε ότι αυτό το πράγμα δεν συνέβη χθες. Και δεν θα σας απαντήσω με βάση τις σπουδές μου στην αναλυτική φιλοσοφία στη Μεγάλη Βρετανία, διότι η αναλυτική φιλοσοφία είναι κάτι το πολύ λογικό. Δεν είναι τι προμηνάνε τα μαύρα και τα κόκκινα κοράκια να είχαμε να λέγαμε το μπουζούκι είναι όργανο, αστυνόμος είναι μπουζούκι. Όχι. Είναι το ακριβώς αντίθετο. Όμως, πριν φύγω για τη Μεγάλη Βρετανία, φοιτήσα και αρίστευσα στο τμήμα επικοινωνίας και μέσων μαζικής ενημέρωσης του Παντίου Πανεπιστημίου, που είναι το ενελάδι εκολαπτήριο της woke κουλτούρας. Αυτά τα οποία βασιλεύουν πλέον διεθνώς και προσπαθούν να μας φορεθούν ως ανομαλίες στην Ελλάδα του 2024, εμάς μας τα δίδασκαν το 1998 έως το 2000 που βρισκόμουν στο συγκεκριμένο τμήμα. Και μάλιστα η ιδεολογική ταγή της τότε κυβέρνησης Σιμίτη, όπως ο κύριος Βέλτσος. Τι μας έλεγαν λοιπόν? Μας έλεγαν αυτό το οποίο ξεκίνησε να εισαγάγει στην δυτική διανόηση η λεγόμενη σχολή της Φραγκφούρτης, κατά κύριο λόγο Εβραίοι διανοητές που είχαν φύγει από την Γερμανία, μετήκησαν στις ΗΠΑ μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, θεώρησαν ότι μια δύση, ένας πολιτισμός που παρήγαγε το ολοκαύτωμα πρέπει να καταστραφεί και η καταστροφή αυτού του πολιτισμού θα έλθει ουσιαστικά μέσα από την αποδόμηση όλων των σταθερών του. Η σχολή λοιπόν της Φραγκφούρτης έδωσε την σκητάλη στον πολιτισμικό μαρξισμό. Δεν είναι τυχαίο ότι όλοι αυτοί ήταν νεομαρξιστές. Και οι νεομαρξιστές σου λένε δεν μπορούμε να ρίξουμε τον καπιταλισμό με όρους σοσιαλιστικής κυριαρχίας, όπως για παράδειγμα στην Ανατολική Ευρώπη ή στην Ένωση Σοβιετικών Σοσιαλιστικών Δημοκρατιών, την Σοβιετική Ένωση. Θα το κάνουμε διαλύοντας όλους τους αρμούς
και όλους τους πυλώνες που είχαν λειτουργήσει ως γνώμονες για το κοινό καλό σε αυτές τις κοινωνίες. Από την χριστιανική ηθική μέχρι την οικογένεια. Και έτσι θα πέσει ο καπιταλισμός. Το κάνουν λοιπόν αυτό και ουσιαστικά δίνουν την τελική σκητάλη σε μια γενιά Γάλλων διανοητών και φιλοσόφων, Derrida, Deleuze, Althusser, Lacan, Foucault και ούτω καθεξής, οι οποίοι σου λένε ότι δεν υπάρχει σημαίνον, δεν υπάρχει σημαινόμενο, δεν υπάρχει επικοινωνία πραγματικά, τίποτα δεν ισχύει και όλα πρέπει να ανατραπούν. Που το είδαμε αυτό σαν εικόνα. Το είδαμε στην τελετή έναρξης των Ολυμπιακών Αγώνων των Παρισίων. Δεν είναι καθόλου τυχαίο ότι οι Γάλλοι είναι που μας το έδωσαν αυτό. Και αυτό βεβαίως μετακόμισε στα πανεπιστήμια των Ηνωμένων Πολιτειών, που το μετάγγισαν και στα πανεπιστήμια της Μεγάλης Βρετανίας. Δεν είναι τυχαίο, για παράδειγμα, ότι στο Yale πριν από 2 δεκαετίες ο νούμερο 1 επιδραστικός στοχαστής ήταν ο Ζιλ Ντελέζ. Λοιπόν, αυτό το πράγμα έφτασε σήμερα και έχει σκάσει στα χέρια μας. Πώς μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε? Με συγχωρείτε, διότι είχε αυτό το τελευταίο σκέλος. Πώς μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε? Να θυμόμαστε τις γιαγιάδες μας. Θα μπορούσαμε να θυμηθούμε και παλιότερα από τις γιαγιάδες μας, πιστεύετε? Δηλαδή, ο ελληνικός πολιτισμός ήταν η βάση στην οποία δημιουργήθηκε, πέρα από την κλασική Ελλάδα και τη συστηματοποίηση της επιστήμης, η φιλοσοφική βάση του χριστιανισμού, έδωσε την αναγέννηση, μάλλον τα ενάυσματα μετά την πρώτη άλωση. Θα μπορούσε σήμερα να παίξει ξανά αυτόν τον ρόλο και με ποιες προϋποθέσεις? Όχι, τελειώσαμε. Διότι πλέον ο ελληνικός πολιτισμός δεν είναι βιωμένο στοιχείο στην Νέα Ελλάδα. Έχουμε καταντήσει ψευτορωμαϊκό. Αναφερθήκατε, συγκινούμε οριακά. Αναφερθήκατε στις αλματώδεις φιλοσοφικές αναζητήσεις και επιτυχίες του ελληνικού πνεύματος μετά την πρώτη άλωση. Ουσιαστικά αναφερθήκατε σε αυτό το οποίο ο Στίβεν Ράντσιμαν αποκαλεί τελευταία βυζαντινή αναγέννηση. Αναφερθήκατε στο πώς, για παράδειγμα, ο Πλήθων Γεμιστός και οι Έλληνες διανοητές που είχαν εντρυφήσει στην αρχαία Ελλάδα, παρά το γεγονός ότι κάποιοι λένε ότι στην Ανατολική Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, γνωστή και ως Βυζάντιο, δεν αγαπούσαν τους αρχαίους. Δεν ξέρουν τι λένε οι άνθρωποι αυτοί. Είναι όμηροι ενός διπόλου για το οποίο αξίζει να μιλήσουμε. Μετήκησαν στις δυτικές χώρες, κατά κύριο λόγο στην Ιταλία, και ουσιαστικά προετοίμασαν το έδαφος για την αναγέννηση. Είδα πρόσφατα μία σειρά, δεν την παρακολούθησα, είδα ότι υπάρχει, είδα ένα τρέιλερ στο Netflix. Έγραψα κάτι γι' αυτό και στο Brussels Signal, το Κάος, το οποίο ουσιαστικά εξευτελίζει το αρχαίο ελληνικό δωδεκάθο. Έχουμε δει στο Netflix να διαλύουν την Ηλιάδα, Μαύρο Αχιλλέα, έχουμε δει να διαλύουν την Κλεοπάτρα. Ελληνίδα ήταν η Κλεοπάτρα των Πτολεμαίων, των Σελευκηδών. Των Πτολεμαίων ήταν η Κλεοπάτρα. Τους έχουμε δει να διαλύουν τον Αλέξανδρο κάνοντας τον Alexander the Great, Alexander the Gay. Και τώρα βλέπουμε να διαλύουν και το Δωδεκάθεο. Δεν είναι τυχαίο αυτό. Όλη η Δύση είναι βασισμένη πάνω σε 2-3 πυλώνες. Ο ένας και ο κεντρικότερος είναι το αρχαίο ελληνικό πνεύμα. Το δεύτερος είναι το ρωμαϊκό πνεύμα εν μέρη. Ο τρίτος είναι ο χριστιανισμός και έχει και ένα ιουδαϊκό στοιχείο για να είμαστε δίκαιοι. Όσο πιο γρήγορα αυτό το τελειώσουνε, τόσο πιο ταχαίως θα οδηγηθούν προς τον αντικειμενικό του στόχο που είναι να μας... Αλλά πλέον εμείς δεν έχουμε να δώσουμε κάτι. Εμείς έχουμε κάποια ευθύνη να το διαφυλάξουμε αυτό, και αν όχι εμείς, έχει ευθύνη κανείς να το διαφυλάξει αυτό? Όταν βλέπετε ότι από τα 7 μαθήματα, των οποίων τα βιβλία αφαιρέθηκαν από τα σχολεία, στην αρχή αυτής της σχολικής χρονιάς, τα 4 είναι θρησκευτικά. Όχι, δεν έχουμε καμία δυνατότητα να κάνουμε οτιδήποτε. Διότι εσείς και εγώ σε λίγο θα είμαστε μουσιακά είδη. Θα μας δείχνουν οι νεότεροι και δεν θα μπορούν να κατανοήσουν και αυτά τα οποία λέμε. Ξέρετε, έχουμε φτάσει σε ένα σημείο που το κακό που γίνεται είναι πάρα πολύ δύσκολο να εξηγηθεί και να αποδοθεί. Και θα το καταλάβουμε σε 10-20 χρόνια. Θέλω να πιστεύω ότι υπάρχει μια μικρή μαγιά πιτσιρικάδων
που αντί να χρησιμοποιεί το διαδίκτυο για διαρκή μεταφορικό ή κυριολεκτικό αυνανισμό, θα μπορέσει να αντλήσει από εκεί αυτά τα οποία στερούν στη γενιά τους. Εάν κάτι τέτοιο μας προκύψει, και βλέπω τους πιτσιρικάδες να αντιδρούν, βλέπω όλο και περισσότερους εθνικιστές πιτσιρικάδες. Για παράδειγμα, παλιά στην εποχή μου ήτανε, ξέρεις, άφηνες μαλλί, μουσια και ήσουν τροτσκιστής. Και αυτό ήταν επαναστατικό. Πλέον το επαναστατικό είναι να έχεις εθνοσυντηρητικό παρονομαστή σαν άνθρωπος. Μακάρι αυτό το πράγμα οι πιτσιρικάδες να το υιοθετήσουν ακόμα και ως αντίδραση και να διασωθούμε κάποιοι από εμάς, κάτι να τους μεταλαμπαδεύσουμε. Το έθνος, έλεγε ο ποιητής, πρέπει να μάθει να θεωρεί εθνικό το αληθές σε σχέση με το ζήτημα του πατριωτισμού. Ναι. Που μόλις θίξατε του τι είναι εθνικό, τι δεν είναι. Κοιτάξτε. Και αυτή η νέα γενιά, Ναι. η οποία είναι η ελπίδα σας, η μαγιά. Τι θα πρέπει να καταλάβει από αυτό, τι είναι το αληθές, τι είναι πραγματικά πατριωτικό? Κοιτάξτε να σας πω κάτι. Αυτό το οποίο μόλις τώρα μου είπατε, και ξέρω ότι καλοπροαίρετα το είπατε, είναι παράδειγμα του πώς ουσιαστικά χάνεται το νόημα στην εποχή μας. Οκ, λέτε το έθνος πρέπει να μάθει να θεωρεί εθνικό το αληθές, είπε ο ποιητής. Ποιος ποιητής το είπε? Ο εθνικός. Το είπε ο Διονύσιος Σολωμός. Και δεν το είπε έτσι, είπε εθνικόν το αληθές. Και γιατί το είπε? Το είπε διότι, εάν θυμάμαι καλά, που καλά θυμάμαι, όταν είχε γράψει τον Πόρφυρα, ένα ποίημα στο οποίο περιγράφει πως ένας Άγγλος στρατιώτης κατασπαράσεται από ένα σκυλόψαρο, από εκεί που είναι και ο απίθανος στίχος «Άστραψε φως και γνώρισε ο νιός τον εαυτό του», αντιμετώπισε μία ερώτηση που του έλεγαν «Μα γιατί δεν γράφεις για ένα εθνικό θέμα?» Τώρα σε παρακαλώ, μιλάμε τον άνθρωπο ο οποίος έχει κάνει 2 προσχέδια για τους ελευθέρους πολιορκημένους, έχει γράψει τη γυναίκα της Ζάκυνθος, έχει γράψει τον ύμνον στην ελευθερία, μου θυμίζει πραγματικά κάτι γελίους, πανάθλιους τύπους, ηλιθίους με περικεφαλαία που κυκλοφορούν στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και λένε το μακρύ τους και το κοντό τους. Και πάει λοιπόν ένας τέτοιος σύγχρονος της εποχής, μόνο ως τέτοιον μπορώ να τον αντιληφθώ, και του λέει γιατί δεν γράφεις κάτι το εθνικό? Ήταν ο εθνικός ποιητής και αποφάσισε να γράψει κάτι όπου ο ήρωας ήταν Άγγλος. Διότι θυμίζω ότι στα Εκτάνησα είχαμε Βρετανοκρατία. Η Ιόνιος πολιτεία, αφού πέρασε από τον έλεγχο της γαλλινοτάτης δημοκρατίας της Βενετίας στην Μεγάλη Βρετανία, είχε βρετανικά χαρακτηριστικά. Και εκεί απαντά ο Διονύσιος Σολωμός, εθνικόν το αληθές. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει μην ωρεοποιούμε. Δεν σημαίνει όμως ότι ό,τι συμβαίνει και ό,τι παρατηρούμε γύρω μας και ό,τι καταγράφουμε ως φαινόμενο στη χώρα μας έχει εθνικό παρονομαστή ή θα πρέπει να το αναγάγουμε σε κάτι το οποίο είναι εθνικώς ιδανικό. Το εθνικόν το αληθές ως φράση το ακούω να επανέρχεται διαρκώς από χιλέων σκληρών προοδευτικούλιδων, οι οποίοι προσπαθούν να σου πούν ότι η αλήθεια μετράει και όχι η εθνική παράδοση. Η δική μας αλήθεια είναι η εθνική μας παράδοση και είναι αλήθεια ότι αυτήν την εθνική παράδοση προσπαθούν στο όνομα της αλήθειας να την απεθνικοποιήσουν. Σαφές, αλλά τι είναι η ουσία? Η αληθής, ας πούμε, είναι η ιστορία. Διδασκόμαστε σωστά την ιστορία. Αληθής είναι η παιδεία, η γραμματεία. Είναι, φαντάζομαι, αληθή, βασίστηκαν πολλά πράγματα επάνω τους. Τι είναι ως συναίσθημα, ως ορισμός, από την άποψη και της φιλοσοφίας, το πατριωτικό και γιατί ενοχοποιείται με αυτόν τον τρόπο? Ενοχοποιείται διότι σας έδωσα και πριν την γενεαλογία της προοδευτικής παράταξης και της πνευματικής της προπαρασκευής. Όλα έχουν μία ιδεολογική γενεαλογία. Δεν σκάνε έτσι από μόνα τους. Λοιπόν, και σήμερα είμαστε όμηροι ιδεολειπτικών κύκλων, οι οποίοι προσπαθούν να μας ταΐσουν με το ζόρι τα δικαιωματιστικά και τα διεθνιστικά τους
κριτήρια. Αυτό είναι. Τώρα, από εκεί και ύστερα, όλα είναι ζήτημα επιλογών. Δεν είναι ζήτημα μιας, πώς να το πω, πλατωνικής αλήθειας. Ο Πλάτων έλεγε ότι το ωραίο, το όμορφο, το ορθό είναι το αληθές. Ότι υπάρχει σωστό και λάθος, άσπρο και μαύρο, θεϊκό και δαιμονικό. Και ότι το ψέμα και η αλήθεια συνταυτίζονται με τα ανάλογα υπόλοιπα χαρακτηριστικά. Εγώ, θα με συγχωρήσετε, δεν θα το πάω σε πνευματικό επίπεδο. Δεν ήρθαμε να μιλήσουμε σήμερα για την βαθιά μας ορθόδοξη πίστη, όπου εκεί μπορούμε να μιλήσουμε για το τι είναι αληθινό και το τι είναι ψευδές. Η αμαρτία δεν είναι τίποτε άλλο από το ψέμα, σύμφωνα με τους πατέρες της Εκκλησίας. Στην κοινή όμως καθημερινή μας εμπειρία, η γλώσσα είναι ζήτημα επιλογής. Δεν υπάρχει ορθή γλώσσα. Υπάρχει επικρατούσα γλώσσα. Και τον αγώνα θα πρέπει να τον δώσουμε όχι για την ορθότητα, αλλά για την επικράτηση. Ο Βίτγκενστάιν έλεγε, ο μεγαλύτερος γλωσσικός φιλόσοφος του 20ου αιώνα, ότι το νόημα είναι η χρήση. Όπως γίνεται, για παράδειγμα, με τις προστακτικές. Έχουμε μάθει να λέμε επέλεξε το α ή το β. Επέλεξε, ξέρεις, είναι αόριστος. Δεν είναι προστακτική. Είναι επίλεξε, προφανώς. Όμως, επέλεξε, καθιερώνεται αυτό το πράγμα. Συνεπώς, το ζητούμενο δεν είναι να είμαστε πουριτανοί. Το ζητούμενο είναι να δίνουμε μικρές καθημερινές μάχες. Θεωρείτε ότι παράγεται πολιτική σκέψη στην Ελλάδα, ή μάλλον αρχικά, θεωρείτε ότι πέρα από τα κομματικά, δηλαδή όχι αν ένα κόμμα, αν το κάθε κόμμα ξεχωριστά παράγει τη δική του πολιτική σκέψη και πρόγραμμα, εάν παράγεται εν συνόλο πολιτική σκέψη σήμερα και εάν είναι εν τέλει χρήσιμο με τόσες δυνάμεις να διαμορφώνουν την πραγματικότητα γύρω μας να συμβαίνει αυτό? Όχι, δεν θεωρώ ότι παράγεται πολιτική σκέψη στην Ελλάδα. Ή τουλάχιστον αν παράγεται, ζητώ συγγνώμη από εκείνους που την παράγουν, εγώ δεν έχει τύχει να τη συναντήσω. Όταν διάβαζα, για παράδειγμα, τι να σας πω, τέλη δεκαετίας του 90, το «Ισχύς και απόφαση» Παναγιώτης Κονδύλης ή το επίμετρο στη θεωρία του πολέμου του Κλαουζέβιτς, στην ελληνική έκδοση, ή Ύφεστο, ή Νεοκλεισαρή, τότε ενδεχομένως θα έλεγα ότι ναι, υπάρχει ακόμα κάποιο είδους παραγωγή πολιτικής σκέψης στην Ελλάδα. Πια δεν βλέπω παραγωγή πολιτικής σκέψης στην Ελλάδα. Δηλαδή, ουσιαστικά αναμασάμε και εισάγουμε από το εξωτερικό. Δεν ξέρω αν υπάρχει και λόγος όμως. Τι χρειαζόμαστε την πολιτική σκέψη? Χρειαζόμαστε την πολιτική σκέψη, αλλά δεν νομίζω ότι χρειαζόμαστε αυτή τη στιγμή να παράξουμε πολιτική σκέψη. Αυτή τη στιγμή χρειάζεται να κάνουμε αντίσταση. Σε τι? Σε όλα αυτά τα οποία είπαμε. Με ποιο τρόπο, μάλλον? Ποιος είναι ένας επικοδομητικός τρόπος, όχι μόνο να κάνουμε αντίσταση, αλλά και να βελτιώσουμε τη ζωή μας ως πολίτες? Κοιτάξτε, ακόμα, το ξαναλέω, ακόμα, με ένα ακόμα στην αρχή. Δεν ξέρω αν μιλήσουμε σε 2, 3 ή 5 χρόνια, αν θα έχω απογοητευτεί. Και τότε θα σας πω την αλήθεια, απογοητεύτηκα. Και αυτά τα οποία σας έλεγα, κυρία Αργύρη, πριν από κάποια χρόνια, τελικώς, μάλλον ήταν αφελή. Δεν είναι η πρώτη φορά στη ζωή μου που έχω αντιληφθεί ότι κάτι το οποίο έλεγα σε παλαιότερο χρόνο ήταν προϊόν αφελίας. Ακόμα όμως θεωρώ ότι βασικές επιλογές, καθημερινές επιλογές, μπορούν να κάνουν μία διαφορά. Από το τι βλέπεις, μας βλέπουν στο YouTube αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, εάν άνθρωποι συντονίζονται στο δικό σας κανάλι, στο δικό μου κανάλι, σε άλλα κανάλια, τα οποία προσπαθούν, δεν θα πω επιτυγχάνουν, προσπαθούν, δίνουν έναν αγώνα και τα προτείνουν και κάνουν share και πατάνε το like, που επηρεάζει τον αλγόριθμο, που επηρεάζει τις ζωές μας και ούτω καθεξής, κάτι κάνουν. Δεν είναι το τίποτα.
Every little helps, έλεγε το σλόγγαν ενός βρετανικού σούπερ μάρκετ, του Tesco. Όλα έχουν τη σημασία τους. Και επίσης υπάρχουν ακόμα οι εκλογές. Είναι δυνατόν το 60% να μην πήγε να ψηφίσει? Μου φαίνεται αδιανόητο. Είναι αδιανόητο. Δηλαδή, με συγχωρείτε, το λέω με πολύ μεγάλη αγάπη σε όσους παρακολουθούν και θεωρούν ότι έτσι έκαναν μια επαναστατική πράξη. Παρμπούτσαλα. Άφησαν στους διώκτες και στους τυράννους ελεύθερο το πεδίο να συνεχίσουν να μας καταπιέζουν. Αυτό κάνανε. Μιλώντας για εσάς και το με ποιο τρόπο έχετε κάνει αντίσταση ή συμμετοχή στα κοινά, σας είδαμε να ξεκινάτε από τη δημοσιογραφία, τουλάχιστον όσον αφορά το δημόσιο λόγο, να μεταβαίνετε στην πολιτική, στη Νέα Δημοκρατία τότε, να βγαίνετε από το κυβερνητικό σχήμα, να συνεχίζετε την πολιτική σε άλλους σχηματισμούς και πλέον να επανέρχεστε, αφήνοντας πίσω σας την πολιτική, στην δημοσιογραφία. Mm-hmm. Άρα συμμετέχετε με πάρα πολλούς τρόπους στα κοινά. Εσείς προσωπικά γιατί το κάνετε? Για λόγους ψυχικούς. Κατά πρώτον. Και σε έναν βαθμό περιπετειωδώς, επειδή για πολλά χρόνια δεν είχα οικογένεια. Εννοώ την γυναίκα και την κόρη μου. Και μακάρι να αποκτήσουμε κι άλλα παιδιά. Ως εκ τούτου αισθανόμουν έτσι πιο ελευθεριάζων, όχι ελεύθερος. Άφησα τον τραπεζικό τομέα, αυτό λίγοι το ξέρουν. Εργαζόμουν ως σύμβουλος επικοινωνίας στο Λονδίνο, σε σχετικά νεαρή κιόλας ηλικία, στα 25-26 μου, στην Ευρωπαϊκή Τράπεζα Ανασυγκρότησης και Ανάπτυξης. Και άφησα αυτό το πράγμα για να ασχοληθώ με τα μίντια στην Ελλάδα, επειδή ήμουν ερωτευμένος με το ραδιόφωνο. Και άφησα τη δημοσιογραφία και την τηλεόραση, η σημασία, διότι όταν έπρεπε να αποφασίσω ή θα σκύψω το κεφάλι και θα συνεχίσω να έχω την εκπομπή μου ή θα δώσω το ρεπορτάζ μου λέγοντας ποια είναι η θέση μου και θα απολυθώ, αποφάσισα ότι θα απολυθώ και απολύθηκα από τον Sky. Δεν έφυγα, δεν ήταν ένα βελούδινο διαζύγιο μετά από το οποίο με κληροδότησε το σύστημα στη Νέα Δημοκρατία και προσπάθησα να επιστρέψω στη δουλειά μου. Αλλά ήταν παντελώς αδύνατο, τότε επί ΣΥΡΙΖΑ, αν και το καθεστώς Μητσοτάκη, πρέπει να πω, κάνει το καθεστώς Τσίπρα να μοιάζει με νηπιαγωγείο. Είναι ούτε καν παιδικός σταθμός, πλαστελίνες, καμία σχέση. Αυτή η σκοτεινιά που σκεπάζει τα πάντα ως ασφικτικός έλεγχος στη χώρα σήμερα, δεν νομίζω ότι έχει ξαναυπάρξει από το 1974. Και μετά πάντα υπήρχαν χαραμάδες. Πλέον δεν υπάρχει σε τίποτα. Ακόμα και για να πάρει κάποιος μια υψηλή θέση στον ιδιωτικό τομέα, θα πρέπει να εγκρίνει το Μαξίμου. Αυτό μου το έλεγε προχθές φίλη μου Πασοκτζού. Και μετά όταν είδα ότι αυτά τα οποία η Νέα Δημοκρατία έλεγε το 2018-2019, όταν πολιτεύτηκα με τη Νέα Δημοκρατία, ήταν πομφόλιγες στην καλύτερη περίπτωση και εσχρά ψεύδι στη χειρότερη, επέλεξα μέσα στο κοινοβούλιο να συνεχίσω να λέω εκείνα για τα οποία εξελέγην. Και εκπαραθυρώθηκα και από τη Νέα Δημοκρατία. Και μετά προσπάθησα στον λεγόμενο πατριωτικό χώρο, για τον οποίο εγώ έχω την λέξη εθνοσυντηρητικό και θα την προτείνω διαρκώς αυτή τη λέξη, διότι αυτή αποδίδει και είναι μετάφραση του National Conservative. Είδατε, δεν παράγουμε εμείς. Αλλά αν φέρνουμε τα σωστά απ' έξω, κάτι κάνουμε. Συνειδητοποίησα πρώτον ότι υπάρχουν πολλοί εξαγορασμένοι. Εξαγορασμένοι. Δηλαδή, στα δεξιά της Νέας Δημοκρατίας, ακόμα και σήμερα, υπάρχουν φυτευτοί, υπάλληλοι, παραμάγαζα του συστήματος Μαξίμου, του οικονομικοπολιτικού συστήματος ολιγαρχών της χώρας και της βαθιάς Νέας Δημοκρατίας. Άρα λοιπόν σε αυτό το σύστημα που περιγράφεται. Από αυτό λοιπόν το σύστημα, όταν στις εκλογές απέτυχα, διότι απέτυχα να κομίσω μια πιστική πρόταση, διότι μεταξύ όλων των άλλων είπα ότι δεν πρόκειται κιόλας να πουλήσω, πώς το λένε, το σπίτι μου, την πρίκα της κόρης μου, είμαι παλαιομοδίτης, θα με συγχωρήσετε, λοιπόν, ούτως ώστε να χρηματοδοτήσω μια καμπάνια. Και ξέρετε, εγώ δεν έχω θέλγητρα ιδιαίτερα, ούτως ώστε να προσελκύσω το ενδιαφέρον, την στοργή
τη μέριμνα το χάδι ενός ή περισσότερων ολιγαρχών, παραγόντων και εκδοτών. Οπότε από αυτό το πράγμα έφυγα. Δεν υπήρχε λόγος να κάθομαι πια. Και δόξα τω Θεώ, αυτή τη στιγμή κάνω 5 διαφορετικές δουλειές. Ανοίξαμε και ένα μαγαζί με την σύζυγο και το σταυρό μου κάνω διότι είμαι σε μια ελεύθερη κατάσταση, μη έχοντας ανάγκη να κλείνω το γόνι. Τώρα πείτε μου. Ο λόγος που σας το ρώτησα αυτό δεν ήταν το κουτσομπολιό, ήταν για να γενικεύσω στη συνέχεια και να σας ρωτήσω, σε αυτό το πλαίσιο που περιγράψατε, ένας άνθρωπος που περιγράψαμε και πριν πόσο δύσκολη είναι η καθημερινότητά του, έχει λόγο και τρόπο να ασχολείται με αυτό που λέμε τα κοινά, έχει πια κίνητρο να βγει από τη λεγόμενη ιδιωτεία, ξέρουμε πώς μεταφράζεται και στα αγγλικά, και να γίνει πολίτης στην πράξη? Ναι, έχει και λόγο, έχει και τρόπο. Πείτε μας. Πρέπει να βρει το κουράγιο. Ποιος είναι ο στόχος? Δεν θέλω να ανακυκλώνουμε νοηματικά τη συζήτησή μας. Τουλάχιστον πέραν του σημείου που θα ήταν ωφέλιμο και ενδιαφέρον. Όμως, μέσα σε όλον αυτό το βόρβορο, τη δυσκολία, την ανελευθερία και την υποδούλωση που ζούμε, και δεν βάζω τον εαυτό μου στην κατηγορία των πολιτών της ερώτησής σας, εγώ ξαναλέω, κάνω τον σταυρό μου. Με πάρα πολύ κόπο και πολλές θυσίες, αλλά κάνω τον σταυρό μου. Μέσα λοιπόν σε όλο αυτό, εκεί μιλάει η ψυχή. Κάποιοι έχουν ψυχή και αυτή η ψυχή δεν υποδουλώνεται εύκολα. Αυτή η ψυχή δεν σβήνεται σαν τη γόπα του τσιγάρου, απλά, στο μεγάλο τασάκι της βρωμιάς. Είναι μια φωτιά που καίει. Και βλέπω ότι αυτή η φωτιά καίει σε πολλούς ανθρώπους. Πολύ περισσότερους από όσους θέλουν να μας λένε. Όμως, αυτούς τους ανθρώπους δεν πρέπει ποτέ να σταματήσουμε να κάνουμε 2 πράγματα. Πρώτον, να τους επιβραβεύουμε. Διότι και αυτούς τους ανθρώπους πολλές φορές βλέπω ότι οι εκφραστές του λεγόμενου εθνοσυντηρητικού, παραδοσιοκρατικού χώρου θέλουν διαρκώς να τους επιπλήττουν. Και εγώ το κάνω πολλές φορές. Αλλά θέλω να κρατάω στο μυαλό μου ότι αυτούς τους ανθρώπους πρέπει να τους επιβραβεύουμε. Να τους λέμε ένα μπράβο. Να τους λέμε ένα ευχαριστώ. Να τους λέμε πάτε κόντρα στο ρεύμα σαν τους Σολομούς στη Σκωτία. Είναι δύσκολο, το ξέρουμε, αλλά συνεχίστε. Και ίσως κάποτε κάτι να γίνει. Και το δεύτερο είναι, όπως μπορούμε, να τους καθοδηγούμε. Όχι με την αφεψηλού έννοια. Όχι ως σύγχρονες Αντουανέτες. Καθόλου. Παρεξηγημένη ιστορική προσωπικότητα επί τη ευκαιρία. Αλλά με την έννοια του να μοιραζόμαστε διαρκώς ό,τι μπορούμε σε επίπεδο πληροφορίας ή γνώσης. Ή αν όχι τίποτα εκ των δύο, σε επίπεδο ερεθισμάτων. Το κακό είναι ότι εμάς που δημοσιολογούμε, σε μεγαλύτερο ή σε μικρότερο βαθμό, πολλές φορές μας παίρνει μπάλα της δυσπιστίας. Θα θέλαμε να κλείσουμε αυτή τη συνέντευξη κάπως πιο αισιόδοξα και λίγο πιο θεωρητικά. Έχετε ζήσει, έχετε άμεση επαφή με το κοινό σας, πλέον καθημερινά, σχεδόν από ό,τι ξέρω. Έχετε ζήσει στα μεγάλα πολιτικά σαλόνια, έχετε ζήσει στο εξωτερικό. Θα θέλαμε να μας πείτε τι είναι για όλα αυτά τα κοινά η Ελλάδα. Είναι ένα κράτος 200 ετών, είναι ένα έθνος 3.500 ετών και βάλε, είναι μεταξύ Ανατολής και Δύσης, είναι Ανατολή, είναι Δύση, είναι φυλή, είναι ιδέα. Τι είναι η Ελλάδα? Μια φωτεινή πέτρα είναι η Ελλάδα. Είναι αυτό το βραχώδες ακροτήρι που απέμεινε από έναν οικουμενικό ελληνισμό, μιλάω για την Ελλάδα σήμερα, και το οποίο πασχίζει να αναπνεύσει στην πίστη και στη γλώσσα του. Ελλάδα είναι αγώνας, Ελλάδα είναι καταφυγή σε ό,τι φωτεινό μπορεί να υπάρξει μέσα στον Βόρβορο. Ελλάδα είναι μια παραμυθία. Παραμυθία είναι η παρηγοριά. Και Ελλάδα είναι κάτι το οποίο είναι ανώτερο όλων μας. Ξέρετε, προφανώς δεν είναι το νεοελλαδικό και ούτε καν νεοελληνικό κράτος και όχι έθνος. Προφανώς είναι η υπερτετρακισχιλιετής
ιστορία από τους μινωίτες και τις γραμμικές μέχρι την σύγχρονη ελληνική κοινή. Προφανώς είναι γλώσσα και όλα αυτά, αλλά νομίζω ότι για αυτούς οι οποίοι μας παρακολουθούν, και εν τέλει αυτό είναι που μας ενώνει, Ελλάδα μέσα σε μία εποχή απομύθευσης είναι ακόμα κάτι το υψηλό. Μέσα σε μία εποχή ισοπαίδωσης είναι κάτι το οποίο πρέπει να κοιτάξεις ψηλά για να το δεις. Μακάρι να συνεχίσουν να υπάρχουν Έλληνες που νιώθουν την Ελλάδα έτσι. Θεωρώ ότι αυτοί που μας παρακολουθούν και αυτοί που σκέπτονται όπως το περιγράψατε, κάπως έτσι αισθάνονται. Κύριε Μπογδάνο, ευχαριστούμε πάρα πολύ για τον χρόνο σας και για την παρουσία σας εδώ. Μα εγώ θέλω να σας πω το εξής. Κάνετε πολύ καλή δουλειά. Ευχαριστούμε. Εκ μέρους όλης φυσικά της ομάδας. Είναι τιμή μας. Ο φίλος μου, ο κύριος Ξηδιάς, που τον ξέρω από παλιά, κάνει κάτι πολύ γενναίο μαζί με τους συνεργάτες της εταιρείας παραγωγής. Και εσείς προσωπικά κάνετε κάτι το οποίο λείπει. Σας εύχομαι δύναμη, σθένος και έμπνευση για τη συνέχεια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και να ξέρετε, από τους εμπνευστές μας ήταν και ο δικός σας αγώνας πλέον από το YouTube. Καλώς ήρθατε. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε και εσάς πολύ για τον χρόνο και την προσοχή σας. Μπορείτε να στηρίξετε το ΕΛΙΣΜΕ με τη συμμετοχή και τη συνδρομή σας. Οδηγίες θα βρείτε στον ιστότοπο του Ινστιτούτου. Εάν θέλετε, μπορείτε να στηρίξετε και το κανάλι μας, κάνοντας εγγραφή, αφήνοντας το σχόλιο σας και διαμοιραζόμενοι το περιεχόμενό μας. Να είστε καλά μέχρι την επόμενη φορά.